Μα ναι, μπορούμε να μπούμε. Τώρα που εμείς οι δύο τα φτιάξαμε, μπορούμε κάλλιστα να μπούμε σε μια εκκλησία. Θα είναι σχεδόν σαν γάμος. Ναι. Εμπρός λοιπόν. Δεν θα έρθεις? Έλα, εσύ το πρότεινες. Ούτε που θυμάμαι πότε μπήκα για τελευταία φορά σε εκκλησία. Ούτε εγώ. Δεν πειράζει. Αλλά προσεύχομαι στο Θεό. Κι εγώ το κάνω αυτό. Θα μπούμε στην εκκλησία και μετά θα προσευχηθούμε στο Θεό. Θα προσευχηθούμε μαζί. Νομίζω πρέπει να το κάνουμε. Έλα. Δεν μου φαίνεται σωστό. Γιατί? Πρέπει να προσεύχεσαι μόνος σου. Έλα λοιπόν. Σήμερα είναι η μέρα. Είναι η μέρα που θα προσευχηθούμε μαζί στο Θεό. Μέσα σε μια εκκλησία. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Είναι η μέρα του γάμου μας. Συναντηθήκαμε σήμερα και παντρευόμαστε σήμερα. Με τον τρόπο μας. Έλα τώρα.